την αναγάγουμε σε διεθνές επίπεδο, γίνεται εμφανές ότι είμαστε στη χειρότερη κατάσταση που έχει υπάρξει ποτέ διεθνώς στον ανεπτυγμένο δυτικό κόσμο και όχι μόνο. Είμαστε η τέταρτη χειρότερη χώρα παγκοσμίως στο δίκτυο ανεργίας. Απαριθμούμε 1,5 εκατομμύριο. Μας περνάνε η Μαυριτανία, τα Σκόπια και η Βοσνία, ενώ κονταροχτυπιόμαστε με αφρικανικές χώρες. Την ίδια στιγμή είμαστε η πρώτη χώρα στον κόσμο στον αποπληθωρισμό. Έχουμε αρνητικό πληθωρισμό, μείον 0,9. Μας ακολουθούν το Μάλι, η Γεωργία και η Δομινικανή Δημοκρατία με 0,6, 0,5 και 0,4 αντιστοίχως. Παράλληλα είμαστε η 8η χειρότερη χώρα στον κόσμο στην εικόνα των εξόδων του δημόσιου τομέα της σε σχέση με το ΑΕΠ. Τα πραγματικά έξοδα του δημόσιου τομέα μας φτάνουν το 58,5% του ΑΕΠ. Χειρότερες χώρες είναι η Βόρεια Κορέα, το Λεσότο, η Κούβα και η Σλοβενία. Είμαστε επίσης από τις χειρότερες χώρες της Ευρωζώνης σε επίπεδο εσόδων από φορολογία σε σχέση με το ΑΕΠ. Όλα αυτά, αγαπητοί συνάδελφοι, δεν τα λέω εγώ. Είναι επίσημες στατιστικές διεθνείς μετρήσεις της Wall Street Journal και του Ιδρύματος Heritage. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς σας, τα νέα σας μέτρα θα έχουν ως αποτέλεσμα τα καθαρά έσοδα του τακτικού προϋπολογισμού σε ταμειακή βάση να διαμορφωθούν στο 49,1 δις, αυξημένα περίπου κατά 490 εκατομμύρια σε σχέση με το 2015. Οι άμεσοι φόροι προβλέπεται να διαμορφωθούν κοντά στα 20 δις και τα έσοδα από τους έμεσους φόρους προϋπολογίζονται στα 24,7 δις. Παράλληλα, ευελπιστείτε να φέρετε στα ταμεία της κυβέρνησης περί τα 2 δις ευρώ από αποκρατικοποιήσεις. Από τους αριθμούς και μόνο καταλαβαίνουμε ότι δεν πρόκειται για συντηρητικό προϋπολογισμό. Ωστόσο, μας λέτε στην αιτιολογική σας έκθεση ότι ο προϋπολογισμός αυτός είναι συντηρητικός. Η αλήθεια είναι ότι πρόκειται για εξαιρετικά αισιόδοξο προϋπολογισμό. Επειδή τώρα, αφού γραζόμαστε την κατάσταση του ιδιωτικού τομέα, οφείλουμε να σας ειδοποιήσουμε ότι σε σύντομο χρονικό διάστημα εξαντλείται η φοροδοτική ικανότητα ακόμη και των μέχρι σήμερα συνεπών φορολογουμένων. Θα αναγκαστείτε, κύριοι, στο μέλλον να ρυθμίσετε πολλές περισσότερες εισφορές. Σπεύσατε να συντάξετε έναν προϋπολογισμό αρεστό στους εταίρους μας και γι' αυτό περιέχει δημιουργική λογιστική οπτική, αγνοώντας και το πλήθος των ληξιπρόθεσμων οφειλών που πνίγει τα νοικοκυριά και τους επαγγελματίες και τις εταιρείες. Οι ληξιπρόθεσμες αυτές οφειλές ήδη ξεπερνούν τα 83 δις ευρώ, ποσό το οποίο με μαθηματική ακρίβεια το 2016 θα εκτιναχθεί σε πολύ υψηλότερα επίπεδα. Αρκεί λοιπόν να γράφετε ανεδαφικούς προϋπολογισμούς για τα μάτια του δυτικού κόσμου και η ουσιαστική μας οικονομία να ψυχοραγεί. Παράλληλα, περιμένετε 1,15 δις έσοδα από την αύξηση των συντελεστών φορολόγησης στα ενοίκια. Και για τους εν λόγω συντελεστές θέλετε να έχουν αναδρομική ισχύ για τα ενοίκια που θα εισπράξουν φέτος οι ιδιοκτήτες. Ουσιαστικά δηλαδή δεν προσφέρεται καμία αισιοδοξία σε καμία κατηγορία πολιτών εκτός από εκείνους που ανήκουν στη γνωστή και μη εξαιρεταία πελατειακή βάση. Πάμε να δούμε κάποιες άλλες ανεδαφικές επιδιώξεις σας για το επόμενο έτος, οι οποίες αθροίζουν περί τα 2 δις. 1,3 δις από τις αλλαγές στους συντελεστές ΦΠΑ και την κατάργηση της έκπτωσης 30% στα νησιά. 114 εκατομμύρια ευρώ από την αύξηση της προκαταβολής φόρου εισοδήματος στους ελεύθερους επαγγελματίες. 157 εκατομμύρια ευρώ περιμένετε από την αύξηση της προκαταβολής φόρου εισοδήματος στα νομικά πρόσωπα. 79 εκατομμύρια από την αύξηση της προκαταβολής φόρου εισοδήματος στους αγρότες. 41 εκατομμύρια από τη φορολόγηση των τηλεοπτικών διαφημίσεων. 100 εκατομμύρια από το 30% των κερδών που αναμένονται από παιχνιδομηχανές. 210 εκατομμύρια από την επιβολή του ειδικού τέλους 5 λεπτών αναστήλη σε κάθε τυχερό παιχνίδι του ΟΠΑΠ. Όλα αυτά
όχι μόνο είναι ανεδαφικά, αλλά μας τρομάζει το μέγεθος της έλλειψης επαφής με την πραγματικότητα της αγοράς. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιο φως στην άκρη του τούνελ για να πιστεύετε όντως ότι θα έχει η ελληνική οικονομία τέτοια ανάπτυξη. Το μοναδικό σας κίνητρο, από ό,τι φαίνεται πάντα, είναι να ικανοποιήσετε μόνο ονομαστικά τις απαιτήσεις των δανειστών. Δεν γίνεται να έχετε τόση αισιοδοξία για το φορολογικό αποτέλεσμα του επόμενου έτους, τη στιγμή που όχι μόνο δεν κάνετε απολύτως τίποτα για την ανάπτυξη, αντιθέτως τροφοδοτείτε διαρκώς μία ύφεση άνευ προηγουμένου. Για παράδειγμα, για να έχει θετικό δημοσιονομικό αποτέλεσμα η αύξηση του ΦΠΑ στα νησιά, η υψηλή καταναλωτική ζήτηση σε αυτές τις περιοχές πρέπει να διατηρηθεί. Μήπως πιστεύετε ότι όσο αυξάνετε φόρους, τόσο η ζήτηση θα προχωράει ακάθεκτη με ανεδικούς ρυθμούς? Είναι αληθινά πρωτόγνωρο για όλες τις μέχρι σήμερα γνωστές οικονομικές θεωρίες. Και παρά τις υποτιθέμενες προσπάθειες του οικονομικού σας επιτελείου όλο το προηγούμενο διάστημα, το τελικό σχέδιο του προϋπολογισμού προβλέπει για τον επόμενο χρόνο ύφεση άνω του 1% του ΑΕΠ, όπως προέβλεπε και για φέτος. Πριν 2 μήνες, στις προγραμματικές δηλώσεις που έκανε ο Πρωθυπουργός, υποστήριξε ότι το 2016 μπαίνουμε σε ρυθμούς ανάπτυξης. Από τότε φωνάζουμε ότι αυτά τα κραυγαλαία ψεύδη δεν θα μας οδηγήσουν πουθενά. Και φτάνουμε στο σημείο να σας διαψεύδει ακόμη και η έκθεση του Δούνου του, η οποία κοινοποιήθηκε στον κύριο Τσακαλώτο κατά την επίσκεψή του στο Περού. Θυμάστε τι προβλέπει αυτή η έκθεση? Προβλέπει ότι σε ρυθμούς ανάπτυξης θα γυρίσουμε από το 2020 και μετά. Εσείς όμως, αντί να σταματήσετε το λαϊκισμό και τη δημαγωγία, εξακολουθείτε να διαδίδετε στον τύπο ότι σε 1 χρόνο θα μπορέσουμε να βγούμε στις αγορές. Πώς θα βγείτε στις αγορές, κύριοι? Εν μέσω κεφαλαιακών ελέγχων? Εν μέσω ανεργίας που θα πλησιάσει το 30% τα αμέσως επόμενα έτη? Εν μέσω κοινωνικής και πολιτικής αστάθειας? Εν μέσω έκρηξης δημοσίου χρέους που πλησιάζει το 200% του ΑΕΠ? Ποιος περιμένετε να σας πάρει στα σοβαρά με τέτοιες δηλώσεις? Οι ξένοι επενδυτές για να εισρέψουν κεφάλαια στην οικονομία μας ή οι διεθνές εταίροι και οι πιστωτές μας? Αγαπητοί συνάδελφοι, σταματήστε να στοχοποιείτε την ιδιωτική οικονομία και επιχειρηματικότητα. Μην προσπαθείτε να λύσετε τα τρέχουσα οικονομικά προβλήματα της Ελλάδος με σοβιετικού τύπου οικονομικά τεχνάσματα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και σύσσωμη η δυτική οικονομία λειτουργεί με κανόνες που δεν γνωρίζετε δυστυχώς. Και δεν είναι ότι δεν τους γνωρίζετε μόνο εσείς, δεν τους γνωρίζουν και όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης που κυβερνούσαν όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Ζείτε σε ένα χρυσό κλουβί, αποκομμένοι από την πραγματική αγορά και τους κανόνες της. Τα φορολογικά έσοδα που έχετε προπολογίσει συνολικά για το 2016 είναι κοντά στα 44 δις, ενώ τα εισπράξιμα είναι λιγότερα. Το πόσο ακριβώς είναι τα εισπράξιμα δεν μπορεί να τα υπολογίσει κανείς με απόλυτη ακρίβεια και αυτό εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Το 2016, αν ληφθεί υπόψη η δυσχερής πορεία της χώρας μας, μπορεί πραγματικά τα φορολογικά έσοδά της να έχουν υστέρηση πάνω από 10 με 15% του προϋπολογισμού. Σε αυτά λοιπόν τα φορολογικά έσοδα περιλαμβάνονται όλοι οι άμεσοι και έμεσοι φόροι ιδιωτών και νόμιμων προσώπων. Και όχι μόνο αυτό, περιλαμβάνονται και όλοι οι φόροι πατέντες που έχουν επιβληθεί τις τελευταίες δεκαετίες σε πολλούς επιμέρους τομείς της οικονομίας. Στον κρατικό προϋπολογισμό φορολογικής δαπάνης που μας παραδώσατε, απαριθμούμε κάποιες δεκάδες φόρους, οι οποίοι επί της ουσίας αναλύονται στην πραγματική οικονομία, σε αναρρύθμιτες περαιτέρω επιβαρύνσεις, κυρίως για τον ιδιωτικό τομέα. Από αυτόν τον φορολογικό λαβύρινθο, τα άμεσα φορολογικά έσοδα από νομικά πρόσωπα, δηλαδή από εταιρείες, δεν ξεπερνούν τα 3 δις ευρώ. Στα τρέχοντα οικονομικά στοιχεία που μας κοινοποιήσατε, μάθαμε επισήμως και την αποτελεσματικότητα του ελεγκτικού έργου της προηγούμενης κυβερνήσεως κατά το έτος 2014. Το Σώμα Δίωξης Οικονομικού Εγκλήματος εξέδωσε τα απολογιστικά στοιχεία του έτους 2014 και μας λέει με περηφάνεια ότι ξεπέρασε το στόχο των 2.295 προγραμματισμένων ελέγχων, καθώς διενήργησε συνολικά
4.601 ελέγχους με επίτευξη συν 174%. Κατά τη διενέργεια των εν λόγω ελέγχων διαπιστώθηκαν 500.448 παραβάσεις σε 3.440 παραβάτες, με ποσοστό παραβατικότητας 74,77%. Επί της ουσίας δηλαδή, τίποτα δεν έχει αλλάξει από τότε και θα ήθελα μια τοποθέτηση τόσο από τη Νέα Δημοκρατία όσο και από την ίδια την κυβέρνηση. Όταν το ποσοστό παραβατικότητας σε δειγματοληπτικούς ελέγχους αγγίζει το 75%, τότε μπορεί να συμβαίνουν δύο πράγματα. Ή ότι όλοι οι Έλληνες ιδιώτες είναι απατεώνες και λαμόγια, ή ότι η κυβέρνηση οδηγεί συνειδητά στην παρανομία για το σύνολο του ιδιωτικού τομέα. Αυτό συμβαίνει είτε μέσω της ανεδαφικής υπερφορολόγησης, είτε μέσω του ανασυγχρονιστικού, πολύπλοκου και άθλιου φορολογικού συστήματος. Ενός συστήματος που ούτε οι υπάλληλοι των εφοριών δεν ξέρουν να εφαρμόσουν. Και καθημερινά αναρρύθμιτοι λογιστές καταφεύγουν στο Υπουργείο Οικονομικών για ερωτήσεις και διευκρινήσεις. Έτσι θέλετε να ακολουθήσετε τους ρυθμούς της Ευρωζώνης, κύριοι? Με τέτοια εγκληματική και ανασυγχρονιστική μέθοδο? Σε αυτό το σημείο θέλω να το κάνω λίγο πιο ευδιάκριτο και να αναφέρω ένα απτό παράδειγμα. Θα ήθελα να συγκρίνουμε την οικονομική απόδοση της χώρας μας σε σχέση με τη μικρότερη χώρα της Ευρωζώνης, τη Μάλτα, που απαριθμεί μόλις 450.000 κατοίκους. Σε καμία περίπτωση δεν ζητάμε από εσάς να ανακαλύψετε τον τροχό. Απλά κοιτάξτε λίγα χιλιόμετρα δυτικότερα για να δείτε στην πράξη ότι τι μπορείτε να κάνετε για να αναζωογονήσετε την οικονομία μας. Είστε νέοι στο παιχνίδι της οικονομίας των δυτικών αγορών και καλό θα είναι να ξεκινήσετε, μαζί με εμάς βέβαια, ταχύρυθμα μαθήματα. Τα προϋπολογιζόμενα λοιπόν φορολογικά έσοδα της Μάλτας για το τρέχον έτος πλησιάζουν το 9 με 10% των αντίστοιχων εισπρακτών φορολογικών εσόδων της Ελλάδας. 5,6% ανεργία για το 2016, τη στιγμή που εμείς κειμενόμαστε στο 26%. Με γύρω στο 4% ανάπτυξη, τη στιγμή που εμείς κειμενόμαστε στο 1,5% ύφεσης. 65% του ΑΕΠ της δημόσιο χρέος, τη στιγμή που εμείς καλπάζουμε στο 180%. Ξέρετε κύριοι, η Μάλτα δεν είναι χώρα χαμηλής φορολογίας όπως είναι η Κύπρος, η Ιρλανδία ή η Βουλγαρία. Πρόκειται για μια χώρα με φορολογικές κλίμακες που φτάνουν μέχρι το 35% και δεν αντιμετωπίζεται από τις χώρες της Ευρωζώνης ως πειρατής. Άλλωστε και εσείς, στη διαβόητη ιδέα του κυρίου Βαρουφάκη για κατάργηση των τριγωνικών συναλλαγών, είχατε αναφερθεί σε Κύπρο, σε Ιρλανδία και Βουλγαρία, αλλά ποτέ στη Μάλτα. Πώς το έχει επιτύχει λοιπόν αυτό η Μάλτα? Πως ένα τόσο μικρό κράτος ακολουθεί το δρόμο της ευμάρειας μέσα στο ευρώ και μέσα στους κανόνες των ευρωπαϊκών εταίρων? Πολύ απλά, κάνοντας ακριβώς το αντίθετο από αυτά που έκαναν οι δικές μας κυβερνήσεις δεκαετίες τώρα. Έχει ορίσει ένα ολόκληρο σύστημα αντισταθμικών κινήτρων και ωφελημάτων σε νομικά πρόσωπα και ιδιώτες. Τα κίνητρα αυτά περιλαμβάνουν τεράστιες επιστροφές φόρου που φτάνουν μέχρι και το 70% του οφειλόμενου ποσού. Αλλά όχι μόνο αυτό, ορίζει σημαντικά κίνητρα ανάπτυξης της επιχειρηματικότητας και της επιστήμης. Προβλέπει πιστώσεις σεβαστών ποσών όταν μία επιχείρηση απασχολεί ανθρώπους με διδακτορικό ή υποψήφιους διδάκτορες. Προβλέπει πρόσθετη φορολόγηση σε δημόσιους υπαλλήλους, οι οποίοι έχουν εισοδηματικές πηγές με πρόσθετα καθήκοντα. Την ίδια στιγμή η πολυθεσία στον δικό μας δημόσιο τομέα γίνεται κανόνας. Ιδιαίτερα στους τομείς όπως η τριτοβάθμια εκπαίδευση και η υγεία. Επίσης προβλέπονται πρόσθετα φορολογικά κίνητρα για εταιρείες που βοηθούν την πολιτική ανάπτυξη και την οικολογική ευαισθητοποίηση. Έχει θεσμοθετήσει κρατική επιδότηση για μικρές επιχειρήσεις, οι οποίες θέλουν να επεκταθούν σε μεγαλύτερους χώρους για βιομηχανικούς και βιοτεχνικούς λόγους παραγωγής. Δανειοδοτεί προνομιακά και με την εγγύηση του δημοσίου σε νέες επιχειρήσεις, με έμφαση στην καινοτομία. Ενισχύει τη γυναικεία επιχειρηματικότητα με φορολογικές πιστώσεις που φτάνουν τα 50.000 ευρώ ανά επιχείρηση.
Και συνεχίζουμε με χαμηλά μη μισθολογικά κόστη, υψηλές τεχνολογικές υποδομές, ελάχιστη γραφειοκρατία, μηχανογράφηση και ηλεκτρονικές υποδομές στο σύνολο της κρατικής μηχανής. Όλα αυτά και πολλά ακόμη έχουν οδηγήσει τη μικρότερη χώρα της Ευρωζώνης σε υπερδιπλάσια οικονομική ευμάρεια από τη δική μας. Αν τρέχαμε με ρυθμούς Μάλτας, υπολογίζοντας καθαρά μαθηματικά, τα φορολογικά μας έσοδα αυτή τη στιγμή αντί για 44 δις θα ήταν κοντά στα 100. Και αν ήσασταν αρκετά έξυπνοι, θα εξετάζατε και άλλα ζητήματα που θα εκτόξευαν τα φορολογικά έσοδα και θα εκμηδένιζαν τη φοροδιαφυγή. Θα μπορούσαν να οριστούν ειδικές γεωγραφικές ζώνες ανάπτυξης εντός της ελληνικής επικράτειας. Αν δίνατε ελάχιστα κίνητρα για ανάπτυξη της πρωτογενούς βιομηχανικής και βιοτεχνικής παραγωγής, στην παραμεθόριο για παράδειγμα, θα πετυχαίνατε ταυτόχρονα εξαιρετικά ωφέλη όπως αύξηση του ΑΕΠ, μείωση της ανεργίας, μεγάλη εισρωή ασφαλιστικών εισφορών, αποκέντρωση, μεγαλύτερη διασφάλιση συνόρων, προσέλκυση ξένων επενδυτών και κατάκτηση διεθνούς αξιοπρέπειας. Αυτό, κύριοι, δεν σας κοστίζει. Γιατί δεν το κάνετε είναι το ερώτημα. Συνεχώς μιλάτε για εφαρμογή ενός παράλληλου προγράμματος που αναφέρει σε κάθε του ομιλία και ο Υπουργός Οικονομικών κ. Τσακαλώτος. Αν δεν περιλαμβάνει τέτοιες ενέργειες ένα παράλληλο αναπτυξιακό πρόγραμμα, θέλω να μας πείτε παρακαλώ τι περιλαμβάνει. Πότε θα μας δημοσιοποιήσετε με κάθε λεπτομέρεια τι περιλαμβάνει αυτό το περιβόητο παράλληλο πρόγραμμά σας. Μα θα μου πείτε, πώς θα πιστώσουμε φορολογικά νέες καινοτόμες επιχειρήσεις ή πώς θα δανειοδοτήσουμε τους νέους επιστήμονες να ξεκινήσουν ένα γραφείο ή μια εταιρεία? Είναι πολύ απλό, κύριοι. Κόψτε άμεσα τις υπέρογγες πελατειακές επιδοτήσεις των ασφαλιστικών ταμείων το 10. Πάνω από 1 δις το έτος μπορείτε να εξοικονομήσετε άμεσα αν κόψετε τις προνομιακές ρουσφετολογικές επιδοτήσεις των ταμείων των 3 δημοσιοφιλέστερων 10. Καταργήστε τις συντάξεις άνω των 1.500 ευρώ. Η σύνταξη δεν είναι ατομικός κουμπαράς. Μπορείτε να πιστεύετε ότι δεν έχουμε ιδέα, σας διαψεύδω για αυτό. Έχει κοινωνική διάσταση η σύνταξη, κύριε συνάδελφε. Τώρα, ο ιδιωτικός τομέας μας χρειάζεται και πρέπει οι προνομιούχοι του παρελθόντος να συμβάλλουν δραστικά στην ιδιωτική οικονομία. Πρέπει πλέον να αρχίσουμε να παράγουμε χρήμα. Τέρμα τα έτοιμα, τέρμα τα δανεικά. Δεν λέμε να γίνετε γκουρού και μάγοι της ανάπτυξης, προς Θεού. Λέμε να ανοίξετε απλά τα μάτια σας και να δείτε τι συμβαίνει σε άλλες σύγχρονες χώρες με δυτικές κρατικές μηχανές. Εσείς όμως δεν κινείστε προς αυτή την κατεύθυνση. Το 2015 οι μισθοί και οι συντάξεις είναι αυξημένες κατά 54 εκατομμύρια ευρώ έναντι του στόχου για τους εξής λόγους. Πρώτον, μειώθηκε η αποχώρηση υπαλλήλων. Δεύτερον, έγιναν αυξήσεις λόγω βαθμολογικής ορίμανσης των μισθοδοτούμενων. Τρίτον, δόθηκαν αναδρομικά στους ένστολους. Και τέταρτον, έγινε επαναφορά των υπαλλήλων που ήταν σε διαθεσιμότητα. Σε καμία περίπτωση δεν είμαστε υπέρμαχοι των απολύσεων. Και δεν θεωρούμε ευχάριστο κανένας να χάνει τη δουλειά του στο δημόσιο τομέα. Είμαστε όμως υπέρμαχοι του κράτους δικαίου και του εξορθολογισμού του δημοσίου βίου. Αν δεν χρειάζεται ένας υπάλληλος στο κράτος, δεν πρέπει να προσλαμβάνεται ή να διατηρείται ρουσφετολογικά η πλεονάζουσα θέση του για πελατειακούς λόγους. Είναι απλά τα πράγματα. Για παράδειγμα, είδαμε προσφάτως δεκάδες προσλήψεις, ακόμη και στην Εθνική Βιβλιοθήκη από τον Υπουργό Παιδείας. Πριν κάνετε τις προσλήψεις και πριν επιβαρύνετε τον κρατικό προϋπολογισμό κάποια εκατομμύρια ευρώ, ελέγξατε αν υπήρχε όντως αυτή η ανάγκη για τις προσλήψεις? Ελέγξατε αν η σύγχρονη, αν η συνδρομή της τεχνολογίας και η ανάπτυξη της μηχανογράφησης στην Εθνική Βιβλιοθήκη μπορεί να μας γλιτώσει από την επιβάρυνση αυτή? Θεωρούμε σαφέστατα πως όχι. Η τεχνολογική υποδομή και η μηχανογράφηση της κρατικής μηχανής βρίσκεται αυτή τη στιγμή για την Ελλάδα πάντα σε νηπιακά στάδια σκόπιμα. Και αυτό πρώτον για να αυξάνονται τεχνητά οι ανάγκες σε δημόσιους υπαλλήλους και περαιτέρω προσλήψεις, και δεύτερον για να αυξάνεται η σχετικότητα και το περιθώριο λάθος στις συναλλαγές του δημοσίου με τον πολίτη, εις βάρος πάντα του πολίτη. Για να έχετε την ευχέρεια, για παράδειγμα,
ο έφορος και ο ανάλογος κρατικός αξιωματούχος να του επιβάλλει πρόστιμα βάσει υποκειμενικής εκτίμησης και να τον κρατάει πάντα στο χέρι. Έτσι θέλετε την ιδιωτική πρωτοβουλία, να την κρατάτε στο χέρι. Αυτή είναι η επιδίωξη του κρατικιστικού μοντέλου που θέλετε να επιβάλλετε. Σε όλο το σύγχρονο δυτικό κόσμο, ο επιχειρηματίας, ο επαγγελματίας δεν αντιμετωπίζεται εξορισμός απατεώνας, όπως συμβαίνει εδώ σε εμάς. Εσείς, αντί να δώσετε κίνητρο στις νέες επιχειρήσεις, δίνετε αντικίνητρο και ποινικοποιείτε την επιχειρηματικότητα. Με τη θέσπιση 100% προκαταβολής φόρου επιτυχάνετε δύο πράγματα. Πρώτον, τη διόγκωση της φοροδιαφυγής, αφού ο μικρομεσαίος επιχειρηματίας που βγάζει 1.000 με 1.500 ευρώ το μήνα είναι αναγκασμένος να φοροδιαφύγει. Και δεύτερον, τη μετακόμιση της επαγγελματικής δραστηριότητας σε άλλες χώρες του δυτικού κόσμου. Ιδιαίτερα στους τεχνολογικούς τομείς παροχής υπηρεσιών, θεωρείται κάποιος τρελός πλέον να ξεκινήσει μια επιχείρηση και μια δραστηριότητα στην Ελλάδα. Τα έσοδα που προϋπολογίζεται με την αύξηση προκαταβολής φόρου, όχι μόνο δεν θα έρθουν, αλλά τα νούμερα της μεθεπόμενης χρονιάς θα είναι ακόμη πιο άσχημα. Εμείς προτείνουμε αλλαγή πορείας. Εφόσον, αγαπητοί συνάδελφοι, ενδιαφέρεστε μόνο για τους πελάτες σας, μόνο για το καμματικό σας στρατό, των τέος και νυν δημοσίων υπαλλήλων, οφείλω να σας θυμίσω το τεράστιο έγκλημα που κάνετε στην πραγματική οικονομία. Αν δεν νοιαστείτε για το συμφέρον του ιδιώτη, δεν θα αποκομίσετε τίποτα παραπάνω από αυτόν. Ακούστε λίγο μια φράση που θα σας πω ακολούθως και προβληματιστείτε. Δεν περιμένουμε το δείπνο μας από την καλοσύνη του Κρεοπόλη, του Ζυθοποιού ή του Αρτοποιού, αλλά από την έγνοια που έχουν για το δικό τους συμφέρον. Απευθυνόμαστε στη φιλαυτία τους, όχι στην ανθρωπιά τους, και ποτέ δεν τους μιλάμε για τις ανάγκες μας, αλλά για τα πλεονεκτήματά τους. Αυτά τα λόγια δεν είναι δικά μου, είναι του Άνταμ Σμιθ, ο οποίος θεμελίωσε το φιλελεύθερο οικονομικό σύστημα της Ευρώπης εδώ και 3 αιώνες. Αφήστε πλέον 3 αιώνες καπιταλισμό έχουμε. Αφήστε πλέον την ελληνική κοινωνία να ανασάνει και να δημιουργήσει. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε για τη συμπλήρωση. Αφήστε τους ανθρώπους που ξέρουν από αγορές και παραγωγή χρήματος να πάρουν τα ηνία της διακυβέρνησης. Προχωρήστε άμεσα σε λύσεις συλλογικής διακυβέρνησης οικουμενικού χαρακτήρα. Βάλτε παράλληλα στην κυβέρνηση τεχνοκράτες, με διεθνής κύρος και προϋπηρεσία στην αγορά. Φτάνουν οι πειρασματισμοί και οι ερασιτεχνισμοί, κύριοι. Χάσατε το πολιτικό σας κεφάλαιο. Όποιο και αν ήταν αυτό. Σκεφτείτε τουλάχιστον την ιστεροφημία σας. Τα ιστορικά βιβλία που θα διαβάσουν τα παιδιά σας, για να μην αισθάνονται ντροπή για εσάς και για όλους εμάς. Δεν βγάζουμε τον εαυτό μας απ' έξω. Επιφυλασσόμεθα επί της αρχής, λοιπόν, για τον εν λόγω προϋπολογισμό και την ώρα της ψηφοφορίας ελπίζουμε να βρούμε κάτι θετικό να στηρίξουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ τον κύριο Γεωργιάδη. Είναι ο δεύτερος